μόνο στο δικό μας αυτό, ούτως ή άλλως. Ωραία, πάμε σε μια ερώτηση επικαιρότητας. Δεν ξέρω αν είδες και τις δηλώσεις του φίλη, ναι, όσον αφορά τα ποντιακά. Εσύ τι έχεις να πεις πάνω σε αυτό? Τι να πω, είναι η κρίση ηθική που λέγαμε πριν. Τα έχουμε ισοπεδώσει όλα τελικά. Εντάξει, άμα με ρωτήσεις για τους πολιτικούς. Μια γενική απέχθεια, ας πούμε, λόγω της κατάστασης. Όχι μόνο απέχθεια. Είναι εμετικό αυτό που νιώθω, αλήθεια σου λέω. Γιατί έχουμε δουλευτεί τόσο πολύ από αυτούς τους ψεύτες, γιατί περί ψευτών πρόκειται, που κοροϊδεύουν και παίζουν με τα συναισθήματα του λαού. Και σίγουρα είναι προκαθορισμένα όλα και απλά μας κοροϊδεύουν ψιλογαζί και μας κατακλέβουν. Χοντρόγαζι. Γιατί μιλάμε για τρελή κλεψιά, για τους σκόπους μιας ζωής των ανθρώπων, ας πούμε. Και έχει έναν φίλο, ο οποίος είναι ένας ανύπαρκτος προφανώς, γιατί δεν ξέρω πώς να τον χαρακτηρίσω, που λέει για τους ποντίους. Δηλαδή, οι πόντιοι είναι οι πιο άξιοι άνθρωποι που ήρθαν από τον πόντο και είναι τόσο δουλευταράδες και τόσο προκομμένοι και τόσο καλή πάστα ανθρώπων. Έχουν υποστεί όλη αυτή τη γενοκτονία και βγαίνει ένας άνθρωπος άσχετος και ανιστόρητος και λέει αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, είναι απαράδεκτο. Πρέπει να πάει σπίτι του και να πάει να πουλάει σουβλάκια. Όχι ότι υποτιμώ τις σουβλατσίδες, αλλά δεν μπορεί να είναι υπουργός. Προφανώς δεν μπορεί να είναι σε αυτό το πόστο που έχει λόγο και εκφράζει την κυβέρνηση και την Ελλάδα. Ακριβώς. Λοιπόν, λυπάμαι για αυτό το πράγμα, αλλά αυτή είναι η ιστορία της Ελλάδας, δυστυχώς. Όλοι μας. Το κακό είναι ότι δεν βλέπουμε αντίδραση από την κυβέρνηση. Γι' αυτό κάνω και την ερώτηση και ήθελα και τη δική σου θέση. Αυτή που κορόιδεψε ένα ολόκληρο ελληνικό λαό. Τι αντίδραση να δεις τώρα από το. Δεν θα μιλήσω άσχημα τώρα στην κάμερα και δεν. Μιλά άσχημα, μας βολεύει ελεύθερα. Ναι, και εγώ τους ψήφισα να φανταστείς. Ναι. Είναι τώρα τέτοια απογοήτευση που. Ξέρεις ποιο είναι το θέμα, ότι δυστυχώς είναι δύο φορές το ίδιο λάθος. Οπότε όταν κάνεις δεύτερη φορά το ίδιο λάθος είναι επιλογή, λέμε. Ναι, δεν ξέρω τι συμβαίνει, μας ψεκάζουν. Ο ελληνικός λαός κάτι έχει πάθει και κοιμάται. Ναι. Δεν ξέρω τι γίνεται. Και αν βγεις να φωνάξεις, να πεις τη γνώμη σου, είσαι γραφικός. Τι θα έκανες εσύ να φύγεις